Είμαι η Έρικα Πρεζεράκου και είμαστε στο χώρο του Replace για να σας δείξω τρόπους πώς μπορείτε να έχετε μια καλύτερη καθημερινότητα μέσα στο σπίτι μαζί με τα παιδιά σας. Με πολύ απλά υλικά, με ένα μπαλόνι και μια μικρή ρακέτα του μπάντμιντον, τα παιδιά μπορούν να γυμναστούν μαζί με το γονιό, χτυπώντας τον μπαλόνι ψηλά και προσπαθώντας ξανά και ξανά να αλλάξουν πάσες. Το καλό με αυτό είναι ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο σπίτι, γιατί απλά ένα μπαλόνι δεν πρόκειται να κάνει ζημιά σε τίποτα. Το παιδί μαθαίνει να δουλεύει τις προεκτάσεις και με το ένα χέρι και με το άλλο. Όσο μικρότερο είναι η ηλικία το παιδί, χρειάζεται να είναι μεγαλύτερο το μπαλόνι, και όσο μεγαλώνει, μπορεί να είναι μικρότερο μέχρι να φτάσει να μπορεί πραγματικά να κάνει μπάντμιντον με τη ρακετούλα του. Ένα από τα πράγματα που δεν πρέπει να αγνοούμε είναι ότι οι γονείς πρέπει να έχετε σε επαφή και σε άγγιγμα πολύ συχνά με τα παιδιά τους. Έτσι λοιπόν, μην φοβηθείτε να κάνετε δράσεις που θα αγγίζετε και θα σας αγγίζουν τα παιδιά σας αρκετά. Ξαπλώστε κάτω και παροτρύνετε τα να σας κουτρουβαλίσουν μια μικρή απόσταση, η οποία μας τους δώσει πολύ χαρά, γιατί νιώθουν ότι είναι δυνατοί, ότι είναι γίγαντες, ότι μπορούν να κάνουν πράγματα και θα τους φέρει πολύ χαρά και γέλιο εκείνη την ώρα. Όλοι έχουμε έναν καναπέ στο σπίτι. Αυτόν τον καναπέ μπορούμε είτε να ξαπλώνουμε, είτε να κάνουμε διάφορες δράσεις που μπορεί να είναι ευχάριστες και χαρούμενες για τα παιδιά μας. Καθόμαστε λοιπόν όλοι στον καναπέ, ο ένας δίπλα στον άλλο, και βάζουμε το αριστερό μας ποδαράκι πάνω από το δεξί. Και ποιος μπορεί να κάνει, λέω, αν μπορεί να κάνει αυτό? Τι, όλοι μπορείτε? Τώρα, για να δω τώρα, αυτό μπορείτε να το ξανακάνετε? Κάτι πολύ σημαντικό που χρειάζεται να πούμε είναι ότι η μουσική είναι απαραίτητη μέσα σε ένα σπίτι. Η μουσική είναι θεραπεία και μας βοηθάει να ανεβάσουμε την ενέργειά μας. Βοηθήστε λοιπόν δίνοντας μαράκες να δώσουν ρυθμό μέσα από κίνηση και να δυναμώσουν τα ποδαράκια τους, αλλά κυρίως να βρουν ρυθμό, γιατί ο ρυθμός μας αναπτύσσει τη δυνατότητα να έχουμε χαρά στη ζωή μας και στην καθημερινότητά μας, κάτι που το χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Γύρε ψηλά και πάμε. Και πάμε εδώ. Πάμε εδώ, πάμε εδώ, και πάνω, και ανοίγουμε. Καλά, είστε τέλειοι. Αυτό είναι. Τώρα, σους. Ένα παιδί για να είναι καλά χρειάζεται και να παίζει και να γελάει και να ευχαριστιέται και να σκέφτεται θετικά για τον εαυτό του και να νιώθει καλά, και μέσα από αυτό το σώμα του ακολουθεί και μπορεί να μάθει πάρα πολλά πράγματα. Εμείς πιστεύουμε πολύ στην ολοπλευρή ανάπτυξη εδώ στο Replace και γι' αυτό και διδάσκουμε 12 Ολυμπιακά αγωνίσματα σε παιδάκια από 3 έως 12 χρονών. Λοιπόν, μπήκαμε στην κουζίνα μας και δίπλα μας